Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Love Your Beauty. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα συνεχίζουμε το αφιέρωμα στα air fryers. Αυτές τις φριτέζες αέρος, οι οποίες μαγειρεύουν εύκολα, γρήγορα, κυρίως γρήγορα, και χωρίς να δαπανούμε πάρα πολύ χρόνο. Με συνταγές εύκολες και γρήγορες που μας κάνουν τη ζωή κατ' επέκταση εύκολη. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω μία συνταγή για πρωινό, για ένα μπέγγελ με αυγό στη μέση και τυράκι, που μπορούμε να το φτιάξουμε πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ γρήγορα στο air fryer σε ένα χρονικό διάστημα περίπου 8 λεπτών. Πάμε λοιπόν να δούμε τι χρειαζόμαστε και πώς το φτιάχνουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε αυτά τα bagels με αυγό για ένα σούπερ πρωινό. Εάν δεν έχουμε στρογγυλά ψωμάκια με τρυπούλα στη μέση, ένας εύκολος τρόπος είναι να πάρουμε ένα μεγάλο ψωμάκι του μπέργκερ, αυτά δηλαδή με τα οποία φτιάχνουμε τα μπέργκερ μας, το ανοίγουμε, κρατάμε το ένα ή και τα δύο, εγώ θα φτιάξω ένα τώρα, και παίρνουμε ένα ποτηράκι ή με το μαχαίρι κάνουμε ένα στρογγυλό στη μέση, το πιο εύκολο είναι αυτό, για να μπει το αυγουλάκι μας. Όπως είπα λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα μπέγγελ. Αν δεν έχουμε μπέγγελ, το ψωμί που φτιάχνουμε το μπέργκερ μας κάνει, το μπαν δηλαδή το ψωμάκι, ένα αυγουλάκι, λάδι, ελαιόλαδο και τυράκι που λιώνει. Πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε. Έχω στρώσει από κάτω, όπως βλέπετε, ένα χαρτί ψησίματος, γιατί το αυγό που θα πέσει εδώ πρέπει να το μεταφέρω και να το βάλω στο air fryer. Οπότε βάζουμε λαδάκι και αλείφουμε το μπαν μας από τη μία πλευρά. Μπορείτε να το βάλετε από όποια πλευρά θέλετε. Μπορείτε να το βάλετε και από αυτή την πλευρά, επειδή είναι πιο ξεροψημένο. Αλλά ας το αλείψουμε και από τις δύο, όποια πλευρά θέλετε. Ας πάμε σε αυτή λοιπόν, που είναι και πιο έτσι ξεροψημένη και θα δώσει και καλύτερο αποτέλεσμα. Βάζουμε το αυγουλάκι, βάζουμε τυράκι γύρω γύρω και το παίρνουμε τώρα όπως είναι. Το έχουμε βάλει λοιπόν στο air fryer και πάμε να το βάλουμε να ψηθεί. 6 λεπτά και θερμοκρασία 180 βαθμούς. Ας το βάλουμε 170 και πάμε. Έχουν περάσει λοιπόν τα 7 λεπτά και πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Θέλει λίγο ακόμα το αυγουλάκι, ήταν από το ψυγείο και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται παραπάνω, 6 λεπτά το είχαμε βάλει. Ας ξαναβάλουμε πάλι air fry και περιμένουμε να δούμε. Έχουν λοιπόν περάσει περίπου 2 λεπτά και ανοίγουμε να δούμε τι γίνεται μέσα και το αυγουλάκι μας είναι ψημένο. Άρα λοιπόν σε αυτό το συγκεκριμένο air fryer, και αν το αυγό είναι από το ψυγείο, χρειάζονται 8 λεπτά για να γίνει. Το αυγουλάκι μας λοιπόν είναι έτοιμο και το βγάζουμε και το μεταφέρουμε στο πιάτο μας. Αφαιρούμε το χαρτάκι από κάτω, το τυράκι γύρω γύρω, το αυγουλάκι ψημένο, νοστιμότατο. Πάρα πολύ ωραίο πρωινό, με καφεδάκι, με το γάλα μας, με μια ζεστή κρύα σοκολάτα, χειμώνα καλοκαίρι. Σούπερ τέλειο. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν φτιάξαμε ένα πολύ ωραίο πρωινό με ψωμάκι, αυγουλάκι και τυράκι, ένα πολύ ωραίο μπέγγελ και είμαστε έτοιμοι να το απολαύσουμε. Θυμηθείτε ότι ξεκινάτε και δοκιμάζετε το χρόνο, γιατί ο χρόνος δεν είναι δεδομένος σε κάθε air fryer. Κάθε φριτέζα έχει το δικό της χρόνο και είναι πιο δυνατή, λιγότερο δυνατή. Οπότε ξεκινάτε από τα 6 λεπτά και προσθέτετε λεπτό μέχρι να δείτε ότι το αυγό έχει γίνει όσο το θέλετε. Είτε σφιχτό, είτε σαν μάτι, δηλαδή μέσα ο κρόκος να είναι πιο ωραίος. Όπως θέλετε. Είναι σε εσάς, εξαρτάται από εσάς και τα δικά σας γούστα πώς θα το φτιάξετε. Σημασία έχει να το δοκιμάζετε και να βλέπετε πού έχει γίνει στη δική σας φριτέζα.
Αν σας άρεσαν αυτά που είδατε, αν θέλετε να δείτε και τα επόμενα επεισόδια, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι μου πατώντας το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για ό,τι νέο ανεβάζω. Love your beauty. Αγαπήστε την ομορφιά σας. Αγαπάμε την ομορφιά μας και κάθε τι όμορφο σε όλες τις ηλικίες. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια σας!